είναι τα καυτά φιλιά. Η Έλενα Παπαρίζου και ο Ανδρέας Καψάλης είναι πολύ ερωτευμένοι. Και αυτό φαίνεται. Μετά την εμφάνιση Έλενας Παπαρίζου στη Θεσσαλονίκη μαζί με τους Playmen, πήρε τον Καλόκης και διασκέδασαν στην Πάολα. Εκεί ή θα μόνο είδαν μια διαφορετική Έλενα Παπαρίζου. Απόλυτα απελευθερωμένη, χωρίς να την ενοχλούν τα αδιάκητα βλέμματα, ήταν όλο το βράδυ στην αγκαλιά του πολιτικού μηχανικού που της έχει αλλάξει τη ζωή. Και δεν είναι μόνο τα φιλιά στις φωτογραφίες που δημοσίευσε η Real News, είναι και κάτι άλλο που δείχνει πόσο ερωτευμένη είναι. Μόλις τη ρωτήσαμε για τον καλό της, φαρδί πλατή χαμόγελο. Ο καλός σας θα είναι στο μαραθώνιο. Παιδιά, καλό βράδυ. Μόνο αυτό. Αν θα είναι. Όχι. Δεν θα είναι. Όχι, δεν θα είναι. Μετά τη Θεσσαλονίκη άφησε τον καλό της λοιπόν να ξεκουραστεί και πήρε την κολλητή της Νατάσα Θοδωρίδου και το Λευτέρη Φαντασί και πήγαν στην πρεμιέρα του Γιαννιά, του Βρετού, της Άγια και του Σαφίρη Μελά. Τα κορίτσια μπορεί να ξενυχτάνε, αλλά την άλλη εβδομάδα ξεκινάνε. Η αναβολή της πρεμιέρας τους δεν τις πτώησε. Ναι. Για ποιο λόγο δεν έγινε αναβολή απόψε της πρεμιέρας σας? Για τεχνικούς λόγους. Αγωνία έχετε? Μεγάλη. Περνάμε πάρα πολύ καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και πιστεύω ότι συνήθως είναι καλύτερα να βάλουμε μία εβδομάδα για να βγει ακριβώς το αποτέλεσμα που θέλουμε στον κόσμο. Περιμένουμε να δούμε επί σκηνής θα κάνετε με την Ελένα. Εξαιρετικά πράγματα και με την Ελένα και με το Λευτέρη. Και θέλουμε να έρθετε να τα δείτε. Καινούργιο τραγούδι θα ακούσουμε εκτός από το λάθος αγάπη. Ετοιμάζω πάρα πολλά καινούργια ωραία. Τα μιλάει για έρωτα. Πάντα για έρωτα μιλάμε. Με αυτό πρέπει να κάνουμε. Το μήνυμα της αγάπης. Ο έρωτας δεν κρύβεται. Και ένα είναι σίγουρο για την Έλληνα Παπαρίζου. Το χαμόγελο, η μεγαλύτερη απόδειξη.